Μονοκόμματο, εκπληκτικό γκολ. Απίστευτο γκολ από τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Ναι, ο Βαζέχα δεν είναι offside. Ο Παναθηναϊκός, αν πετύχει τον γκολ, είναι 1-0 ο Παναθηναϊκός. 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, παγώνει το Άμστερνταμ. Αλεξανδρής απέναντι από τον Μπάντσικ. Σουτάρει, μπλοκάρει ο Μπάντσικ. Μπλοκάρει ο Μπάντσικ. Απίστευτη εξέλιξη. Άγγελος Παθηνάς απέναντι στον Μικελάντζελο Ραμπούλα. Θα κάνει το 2-1. Μεγάλη ευκαιρία να Σόπουλος τέταρτε, να κοντά στον κόλλο Παναθηναϊκός, περνάει ο Σόπουλος γκολ. 0-1 ο Σόπουλος ανοίγει το σκορ. Ο Βασιλιάς έχει πόνο, θα έχει σέντρα. Γίνεται δευτερόλεπτο γκολ. 2-1 από τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Απευθείας γκολ. Το 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Είναι ο Μοντέρο εκεί, κόβει εντυπωσιακά ο Μπράντοβιτς. Έχουν ακόμα 4-4 οι παίκτες Μπαρσελόνα. Ο Γαλιλαίο ελέγχει, 2-1, χάνεται ο έλεγχος, λύνει το παιχνίδι. Ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης, κυρίες και κύριοι, με 67-66. Η Ελλάδα πανηγυρίζει, ο Παναθηναϊκός πήρε το πρωτάθλημα κάτω από τους πλατήξεως συμπλήτες. Ένα γκολ υποδειγματικό για τον Παναθηναϊκό στην αντεπίθεση. Ο Παναθηναϊκός προηγείται 1-0. Λιμπερόπουλος απέναντι από τον Ραμπούλα για τον Βαζέχα. Το σουτ 3-1. Στο 65ο λεπτό ο Παναθηναϊκός είναι αγκαλιά με την πρόκριση. Μονοκόμματο, εκπληκτικό γκολ. Απίστευτο γκολ από τον Νίκο Λιμπερόπουλο. Ναι, ο Βαζέχα δεν είναι offside. Ο Παναθηναϊκός, αν πετύχει τον γκολ, είναι 1-0 ο Παναθηναϊκός. 3 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι, παγώνει το Άμστερνταμ. Αλεξανδρής απέναντι από τον Μπάντσικ. Σουτάρει, μπλοκάρει ο Μπάντσικ. Μπλοκάρει ο Μπάντσικ.